Αναφέρεται μέσα στην Αγία Γραφή, στο βιβλίο του Ιησού του Ναβί, ότι όταν πλέον αυτός έλαβε από τον Θεό την εξουσία να συνεχίσει τη διακονία του απελθόντος προφήτου και θεόφθου Μωυσέως, έφτασαν σε μία περιοχή που λέγεται Γαβαών. Οι Γαβαονίτες όμως δεν αντιστάθησαν ούτε στο πέρασμα των Ισραηλιτών που είχαν βγει από την Αίγυπτο. Απέναντίας τους καλωσόρισαν και τους είπαν ότι τάσσονται με ταυτόν και υπέρ αυτόν. Όμως κάποιοι άλλοι γύρω κύκλωθεν εχθροί, όπως συμβαίνει πάντοτε, θέλησαν να πολεμήσουν και τους μεν και τους δε. Και τότε ο Θεός έριχνε από τον ουρανό χαλάζι τόσο μεγάλο που διεσκόρπισε και στην κατ' ουσία διέλυσε εκείνη τη στρατιά την εχθρική και βλέποντας αυτό το μεγαλείο ο Ιησούς του Ναβί είπε «Στήτω ο ήλιος κατά Γαβαών και η σελήνη κατά φάλακας ελών». Δηλαδή, ήλιε, μη δύσεις ακόμα και αναγνωρίσω το τέλος αυτής της νίκης. Και εσύ σελήνη, μην ανατείλεις ακόμα, έτσι ώστε μέρα να δω την ολοκλήρωση αυτού του έργου που είναι έργο
της δεξιάς του ύψης του. Θα μου επιτρέψεις να πω κατά αναλογία και τηρουμένων των αναλογιών. Κάπως έτσι σκέφτομαι και εγώ τη σημερινή ημέρα. Στείτο ο ήλιος και η σελήνη μη ανατιλάτω, διότι εκ το προσώπο σου, αδελφέ μου, ζω ένα προσωπικό θαύμα μέσα στην τοπική μας εκκλησία, αφού από την ώρα που σε εγνώρισα μέχρι σήμερα δεν λέω για τα τηλεφωνήματα επωνύμων μέσα από τον πύργο και μάλιστα υψηλοβάθμων ανθρώπων με τους οποίους είχα συνεργαστεί εγώ στη Σπάρτη, γιατί ήταν επίσημα πρόσωπα, και οι οποίοι έσκεψαν να μου πούν όχι απλώς τα καλύτερα, αλλά να με παρακαλέσουν για σένα, ότι θα είσαι έβριμα για την Μητρόπολη της Φιλίας και Ολυμπίας, κάτι το οποίο δεν αμφιβάλλω. Διότι πλέον θα μου επιτρέψει να πω, έχω και προσωπική εμπειρία, έστω των ολίγων ημερών μέσα στις οποίες γνωριστήκαμε. Λέγω λοιπόν να μην επιδύσει ο ήλιος, διότι εν το προσώπο σου βλέπω ένα θαύμα. Για φαντάσου, στις μέρες μας, που έχουμε σε καθημερινή βάση κληρικούς, άλλους να συνταξιοδοτούνται, άλλους να παρετούνται για λόγους υγείας, και άλλοι να απέρχονται από αυτόν τον μάτιον κόσμο και να πορεύονται για την αιωνιότητα, αλλά να μην υπάρχουν οι διάδοχοί του. Δεν υπάρχουν οι διάδοχοί τους για πολλούς και ποικίλους λόγους. Πρώτον, διότι τα καταφέραμε να δημιουργήσουμε ένα αντικληρικό πνεύμα σε ολόκληρη την κοινωνία. Καταφέραμε να αποχριστιανοποιήσουμε ολόκληρη την Ευρώπη, για να μην πω ολόκληρη την οικουμένη, και πλέον άλλες θρησκείες, δελικτές, για να μην πω και γελίες, υπερπλεονάζουν, και πλέον αυτές να προβάλλονται και αυτές να κατασπάζονται από τους τα πρώτα φέροντας μέχρι και τους τελευταίους ιδιώτες. Έτσι λοιπόν, όλα αυτά και τόσα άλλα με κάνουν μέσα μου να έχω μία αγωνία. Αλλά πάλι σκέφτομαι, ποιος είσαι εσύ που αγωνιάς περισσότερο από εκείνον που στον κήπο της Γεθσιμανή η αγωνία του έγινε αιτία να κατέρχεται ο ιδρώτας του ως ιδρόμβη αίματος, όπως μας αναφέρει ο Ιερός Ευαγγελιστής, και μάλιστα όχι μόνο αυτό, αλλά να παρακαλεί τον Θεό και Πατέρα να παρέλθει από αυτό το ποτήριο το οποίο του είχε ετοιμαστεί, αλλά πάλι υποδεικνύοντάς μας τον τρόπο της προσευχής, κατέληγε πλην ούχος εγώ θέλω, αλλώς ή γεννηθεί το θέλημά σου. Αυτά έχοντας υπόψη, είπαμε τον εαυτό μου, ο γάρ αμπελών στον οποίο σε έστειλε ο Κύριος είναι αμπελών Κυρίου. Είπα στον εαυτό μου, ταλέπορε τη σώστομε. Δεν έχεις εσύ το αίμα σου υπέρ της του κόσμου ζωής και σωτηρίας και για την Εκκλησία του, την οποία εκείνος εθεμελίωσε στο Πανάγιο και τίμιον αίμα του. Αλλά εκείνος επομένως, εφόσον είναι η κεφαλή ορατή και αόρατη της Εκκλησίας, δεν θα ήθελα να ακούσω ποτέ ότι ο Δεσπότης είναι η κεφαλή της Εκκλησίας. Μη γέλυτο, είναι βλασφημία να ακούγεται κάτι τέτοιο. Ο Χριστός είναι ο τα πάντα πληρώνει και τα πάντα θεραπεύουν. Εκείνος λοιπόν που είναι η ορατή κεφαλή της Εκκλησίας, εκείνος μεριμνά και για τα της Εκκλησίας του. Είναι αμπελών λοιπόν η κάθε Μητρόπολη και η Μητρόπολη μας αμπελών Κυρίου, και επομένως εκείνος έχει τη μεριμνά του. Εμένα και εσέναν αδελφέ μου μας απέστειλε και μας είπε, υπάγεται εις τον αμπελώνα μου και εργάζεστε, και «Ω εάν ή δίκαιο, αποδώσω εμεί». Επομένως θα πρέπει να καθησυχάσουμε. Όπως έστειλε τον Άγιο Ιωάννη τον Χρυσόστομο στον Άγιο Ιουστίνο τον Βόκοβιτ, που βλέποντας τότε την ταλέπορη Σερβία να μέρα με την ημέρα, όχι απλώς να φύγει, αλλά να σβήνει, είπε, φαίνεται ήρθε η ώρα της και αυτή να εκμηδενιστεί και να εξαφανιστεί από το χάρτη και της Εκκλησίας και της οικουμένης ολοκλήρου. Και έστειλε τον Άγιο Ιωάννη τον Χρυσόστομο ο Κύριος και του είπε, για ρώτησέ τον, εκείνος έπαθε και εκείνος πέθανε υπέρ της Εκκλησίας του. Ένα αυτό. Και δεύτερον, εκείνος μεριμνά και εκείνος τώρα εδώ και 2000 μερίμνησε για τα της Εκκλησίας της Σερβίας. Να του πεις να μαζέψει τις σκέψεις του, γιατί αυτές με παροργίζουν.
Και τα έλεγε σε έναν Άγιο αυτά.